Και εδώ Καλαϊτζάκης, Μπράουν, Παπαπέτρου, Ναν και Μίτογλου με 3 Έλληνες ξεκινάει στην πεντάδα του ο Εργίν Αταμάν. Ούλριτς, Ρέιτ, Σαλμπούρης, Μπράουν και εδώ Μίτογλου με δεύτερο τύπ. Ξεκίνημα αγώνα. Από τα 65 η πρώτη κίνηση από τον Ούλριτς για τον Ρέι. Νόκο με κοντό αντίπαλο. Νόκο, τον οποίο μάθαμε στην Ευρωλίγκα και εδώ ευστοχή. Πλέον 2 χρόνια μετά πήγε στον Πανιόνιο. Μπράουν στο 0-3 για τον Πανιόνιο. Μίτογλου. Εκπληκτική σκαστή στο ζωγραφιστό για τον Καλαϊτζάκη και τα χειροκροτήματα εδώ. Η προσπάθεια του Καλαϊτζάκη, δεν υπάρχει φάουλ. Είναι για τον Λεσόρ που μπαίνει στον αγωνιστικό χώρο να παρακολουθήσει τον αγώνα. Ψηλά ο Νόκο με Μίτογλου μπροστά. Ωραία κίνηση του Νόκο 3-6. Κακή πάσα Μπράουν. Στο Κάναντι έρχεται και καρφώνει. Ο Νόκο ο οποίος κυριαρχεί ψηλά. Εδώ Μίτογλου προλαβαίνει με τη σειρά του τον Νόκο. Στην αρχή της χρονιάς του Παναθηναϊκός δεν είπαν πια στην ομάδα αγωνιστικά ή μη αγωνιστικά. Μπράουν προσπαθεί να παίξει απέναντι στον Ναν. Πολύ ωραίο turnaround jumper. Το παθήμα τους να χάνει μια ομάδα σε 4 μήνες και τους 3 ψηλούς της. Παπαπέτρου. Turnaround jumper με τη σειρά του. Αντιγράφει τον Μπράουν. Σαλμπούρης προλαβαίνει. Σουτάρει ευστοχή. Το μακρινό σου του Χουάντσο έλυσε το γοριοδεσμό. Μίτογλου. Απαντάει. 10-13. Σας είπα για τον Μίτογλου. Μια θέση ψηλότερα και σε αυτόν τον αγώνα από τον Αταμάν. Τρίποντα από τον Μπράουν είναι μέσα. 13-14 για τον Λορέντζο Μπράουν. Και από κάτι άλλο. Ναν ωραία στο Μίτογλου, ακόμη πιο ωραία στο Καλαϊτζάκη και άψογη εκδήλωση, σεμιναριακή εκδήλωση ευθυνδιασμού. Καλαϊτζάκης προσπαθεί να κλέψει, περνά από 2. Καταπληκτικά στο Ούλριτς, καθώς έχει τραβήξει 3 παίκτες του Παναθηναϊκού πάνω του στα 20 λεπτά που παίζει με 2,5 assist. Και αυτός πολύ καλός παίκτης. Μπράουν καταπληκτικά στο Μίτογλου, παρεβάλλε μέσα στη ρακέτα 17-16. Ο Μίτογλου συνεχίζει. Στο Παπαπέτρου μαζεύει την κατοχή γρήγορα στον Ναν. 2 και 10 για το τέλος του δεκαλέπτου. Ναν. Ωραία στο Μίτογλου. Kick out. Παπαπέτρου 45 μοίρες. Τι ωραίο καλάθι. Τι όμορφο καλάθι από τον Παναθηναϊκό. Του Μιλεντίγεβιτς. Ναν σταυρωτή στον Σαλούστρο. Η μπαλαστάρι στον Παπαπέτρου. Ωραία κίνηση, προστατεύει την μπάλα για το 24-16 από τον Ιωάννη. Παπαπέτρου που είναι πολύ δυνατός. Οσμάν. Ωραίο το χορευτικό καλάθι και φάουλ. Φλότερ ήταν άστοχο. Λούκας. Γκραντ. Το παίκτης οικονομία της Ευρωλίγκας. Λούκας είναι μέσα έτσι όμορφα και απλά. 30 είναι ο Λούκας. Κατεβάζει. Οσμάν, καλός τρίποντος φέτος και το αποδεικνύει. 33-16. Forward, συγγνώμη. Ανάλογα έτσι παίζει και ο Πανιόνιος, και είναι ο Σαλούστρος στο 4. Γκραντ. Πολύ δύσκολο σούτ εκτός ισορροπίας. Καλάθι από τον τρομερό και φοβερό Γκραντ. Οσμάν. Απίστευτη φάση, δεύτερη συνεχόμενη από το άλλο κάρφωμα του Καλαϊτζάκη. Φερό πιβοτάρισμα και εδώ η πάσα με το ένα και το άλλο κάρφωμα. Above the rim για τον Παναγιώτη Καλαϊτζάκη. 4 βασικοί. Η τάπα ψηλά του Σαμοντούροφ. Οσμάν και άντε πιάστε τον. 39-16 για τον Τζέντι Οσμάν. Δεν ξέρω αν είναι σε θέση να... Καλαϊτζάκης χάνει τελικώς αρχικά από τον Νόκο. Η baseball πάσα του Σλούκα στον Οσμάν και το κάρφωμα. Θέαμα από τον Παναθηναϊκό που συνεχίζει να ρολάρει. Το rebound. Καλαϊτζάκης. Σλούκας περνάει από τον Νόκο. Βρίσκει τον Γκραντ και αυτό στον Οσμάν. Τρίποντο στη γωνία και αυτό μέσα. 44-16 με τον Παναθηναϊκό να αναπτύσσει και να εκδηλώνει και να μας παρουσιάζει όμορφες επιθέσεις και 2,5 rebound. Ρέι. Μπράουν προς το καλάθι. Καλάθι και φάουλ. Αποστόλης ακούμε. Αναγκάζει να παίξει απέναντι στην πρωταθλητή Ευρώπης με ένα ρόστερ 7-8 παικτών. Σαλμπούρης. Καρφώνει. Λούκας. Στο 44-21. Γκραντ. Γωνία μέσα. 47-21. Ρέι. Μεγάλα βήματα και προλαβαίνει και τον Σαμοντούρ. Παντού ο Σλούκας. Είπαμε είναι ένας Σλούκας διαφορετικός. Τον τελευταίο μήνα παίζει εξαιρετικά αποτελεσματική άμυνα. Δείτε τον Σλούκα. Νόκο. Καλάθι και φάουλ απέναντι στο Μίτογλου.
Γκραντ. Μητόγλου. Οσμάν, ένα ακόμη τρίποντο. Και αυτό μέσα. Ρέι. Καταπληκτικά στον Μπράουν, στην πλάτη της άμυνας του Παναθηναϊκού. Ρέι και τον Γκίκα. Ο Γκίκας είναι ο μόνος που ήταν εκτός αρχικής πεντάδας, εδώ ευστοχή. Το 50-30 παραμένει. Μπράουν, Ρέι, ένας κόμπο γκάρτ υψηλών προδιαγραφών. Νόκο, κερδίζει ψηλά. Ναν. Γωνία για τον Παπαπέτρου. Άστοχος. Καραϊτζάκης. Ναν. Μέσα. Γκίκας. Σερβίρει για τον Νόκο που αστοχεί εξ επαφής. Καλαϊτζάκης. Καρφώνει με τα δύο. Πήρε πολλές πρωτοβουλίες επιθετικάς σήμερα, όπως κάνει συνήθως. Σάλλος τους χάνει την μπάλα. Καλαϊτζάκης. Καλάθι και φάουλ, μάλιστα. Απίθανη φάση. Για τον Καλαϊτζάκη που γελάει. Κοιτάξτε εδώ. Καλάθι και φάουλ. Απίστευτο καλάθι. Ρέι Μπράουν θα αφήσει την μπάλα μόρφα στο καλάθι. Ο πρώην παίκτης Παναθηναϊκού. Μπράουν. Παπαπέτρου. Μπράουν. Βυθίζεται ο Μήτογλου. Παπαπέτρου τον βλέπει. Γυρίζει, προλαβαίνει τον Νόκο, στάρει μέσα. Παπαπέτρου, νέο rebound. Μήτογλου. Μπράουν. Ωραία πάσα στον Ναν. Το κόβει στη ρακέτα. Ο Ναν. Και εδώ Μπράουν. Καταπληκτική baseball πάσα στον Ναν που κόβει. Παπαπέτρου. Ναν. Παπαπέτρου. Μπράουν από μακριά είναι μέσα. 65-40. Ευρωπαϊκή διοργάνωση του μπάσκετ. Ούλριτς. Τι ήταν αυτό τώρα. Κακλαμανάκης. Ωραία. Τόσο στο rebound και ακόμη πιο ωραία στην προσπάθεια από κοντά. Οι τρεις Έλληνες διεθνείς με τον Ναν και τον Μπράουν. Μήτογλου από κοντά. Μέσα και αυτό. Ναν με δύο πάνω του. Μήτογλου ανάμεσα σε 4. Μπράουν αμαρκάριστος. Και με το tip ο Μήτογλου το follow. Μητρακόπουλος. Κάτι εντυπωσιακό πάει να κάνει, δεν του βγαίνει. Ούλριτς ανάμεσα στους ψηλούς. Πολύ ωραία προσπάθεια. Δύσκολη. Παλικαρίσια. Γκραντ στα 6. Σαμοντούροφ. Παπαπέτρου γωνία. Είναι μέσα αυτή τη φορά. 73-47. Τώρα. Σλούκας. Χαμηλά ο Γκραντ. Στα 10. Παπαπέτρου. Η λόμπα για τον Σαμοντούροφ. Καταπληκτική συνεργασία. 6 δευτερόλεπτα. 75-47. Για πρώτη φορά στους 28 πόντους ο Παναθηναϊκός. Ούλριτς. Με Σλούκα μπροστά του. Προλαβαίνει, σουτάρει. Ωραίο καλάθι. Τιμή Βίβα. Κοιτάξτε σε επανάληψη χαμηλά. Βήμα πίσω. Ωραίο το εκτός ισορροπίας. Στο ένα πόδι μάλιστα. Γκραντ. Ψηλά. Ανεβαίνει ο Παπαπέτρου για τους στην μπάλα. Παπαπέτρου. Οσμάν. Συνεχίζει από εκεί που το άφησε. Από τον Αταμάν. Ούλριτς. Κακλαμανάκης. Αστοχή εξ επαφής. Φάουλ. Όχι, ήταν στο εσωτερικό της Στεφάνης. Άρα υπάρχει παράβαση εδώ. Το καλάθι μετράει. Κλέβει ο Σαλούστρος που διαβλέπει την κίνηση στην πορεία της μπάλας. Μητρακόπουλος. Ούλριτς σε μια ωραία εκδήλωση μεταφοράς μπάλας από το ένα καλάθι στο άλλο. Το rebound. Αλλά χάνει την μπάλα, ζητάει φάουλ. Σαλούστρος. Κακλαμανάκης θα καρφώσει εμφατικά ένα tomahawk dunk από τον επερχόμενο Κακλαμανάκη. Ακολουθεί και πάλι τη φάση. Κοιτάξτε εδώ, έχει ακολουθήσει τη φάση και του Σαλούστρο. Το φάουλ από τον Καλαϊτζάκη. Καρφεγάτη πάνω του. Ο Καλαϊτζάκης για το deflection. Επιμένουν και οι δύο. Και ο Γούλριτς, καθώς δεν υπήρξε βοήθεια και συνέχεια στο deflection του Καλαϊτζάκη από τους υπόλοιπους, μειώνει σε 82-59. Σαμοντούροφ κάτω από το καλάθι. Ωραία κίνηση, ωραία φάση, 84-59. Σαμοντούροφ που έχει 8 rebound. Σλούκας. Σαμοντούροφ. Καλαϊτζάκης. Corner 3. Είναι καλός από εκεί. 16 πόντι του. 87-59. 28 για δεύτερη φορά στο παιχνίδι διαφορά. Κακλαμανάκης
Και πάλι καλάθι και φάουλ. Γκραντ. Καλατζάκης 5 rebound, 2 assist. Απεγκλωβίζεται, σουτάρει, ευστοχή. Κίκας. Κακλαμανάκης που έχει πάει πολύ καλά. Στα τελευταία 100 δευτερόλεπτα, 90-63. Με το Κακλαμανάκη πια στους 12 και στα 7 rebound. Σαμοντούροφ μέσα. Αποθέωση. Ο Σαμοντούροφ θα φτάσει στους 7 με τα 8 rebound. Μπράουν απαντάει. Ένα καντιλάκι όπως λέγαμε παλιά. Είναι άστοχος. Γούλτριτς. Σαμοντούροφ στην τάπα του αγώνα. Σαμοντούροφ στην τάπα του αγώνα. Γκραντ, τρίποντο. Αστοχή, Οσμάν μέσα. Καραϊτζάκης. Γκραντ. Σαμοντούροφ και καρφώνει σε αυτό το άλεχουπ κάρφωμα. Ο Σαμοντούροφ είναι εξαιρετικός. Έχει 97-66 ο Παναθηναϊκός. Η μπάλα στο Καλατζάκη. Δεν θα εκδηλωθεί επίθεση φυσικά. Και οι πανηγυρισμοί από τους φίλους του Παναθηναϊκού. Καλατζάκης ενώ έχει τελειώσει το παιχνίδι. Σουτάρει. Τέλος αγώνα. Παναθηναϊκός Άκτορ Πανιώνιος Χιμή Βίβα 97-66.